πολύ έντονο στο αριστερό μου πόδι. Επίσης και τα δύο μου πόδια έχουν πάρα πολλές ευρυαγγείες. Οπότε ήθελα να εξετάσω αν ο κυρσός είναι κάτι το επικίνδυνο για την υγεία μου και ήθελα να καθαρίσω και τις ευρυαγγείες για αισθητικούς λόγους. Ήταν εντελώς ανώδυνο, πάρα πολύ εύκολο, πάρα πολύ γρήγορο. Την ίδια μέρα μπήκα, την ίδια μέρα βγήκα, δεν μπορούσα καθόλου. Χρειάστηκε λίγο να είμαι ξαπλωμένη, κάποιες φορές να περπατάω, μετά πάλι ξαπλωμένη. Πραγματικά δεν κατάλαβα τίποτα. Εγώ έκανα την επέμβαση Παρασκευή. Ο γιατρός μου ζήτησε Κυριακή πρωί να επικοινωνήσω μαζί του, να του πω πώς νιώθω, και το πρώτο πράγμα που το ρώτησε είναι αν μπορώ να βάλω ηλεκτρική σκούπα. Και θυμάμαι που μου είπα χαρακτηριστικά, κύριε Ποτέ, αν νιώθετε ότι μπορείτε να βάλετε, πολύ ευχαρίστως και να βάλετε. Οπότε ήταν σαν να μην το έκανα, πραγματικά. Ο γιατρός καταρχήν, μέσα στο χειρουργείο, έτσι όταν ξύπνησα, ήταν πάρα πολύ δραστήριος. Ενώ στο γραφείο δείχνει έτσι πολύ ηρεμός, μέσα στο χειρουργείο ήταν πάρα πολύ κινητικός, έδινε εντολές δεξιά-αριστερά, έτσι μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Επίσης, μου άρεσε πάρα πολύ το γεγονός ότι υπήρξε συνέπεια μεταξύ λόγων και έργων. Δηλαδή, ό,τι μου έταξε, ό,τι μου είπε πριν το χειρουργείο, ακριβώς αυτό έγινε και στην πραγματικότητα. Πράγμα το οποίο με έκανε να νιώθω πάρα πολύ ασφαλής.